αλήθειες είναι το Ευαγγέλιο, αλλά κανένας δεν το πιστεύει. Αλήθειες είναι, κανένας δεν το πιστεύει. Αλήθειες, αλήθειες. Που εξέρουμε, λέει, εμείς άμα είναι αλήθεια αυτά που λέει το Ευαγγέλιο. Που τα εξέρουμε εμείς. Δεν τα εξέρουμε, λέει, τον είδαμε εμείς τον Χριστό. Είδαμε, λέει, κανέναν από αυτούς που τα έγραψε. Έτσι τα έγραψαν αυτοί για να πλανούν τον κόσμο. Να μαθαίνουν τη ζωή μας. Ναζωρέ, νυμφή, Ναζωρέ. Νυμφή, Ναζωρέ. Νυμφή, Ναζωρέ. Νυμφή, οι οπαδοί σου. Νυμφή, Ναζωρέ. Τους φοβάμαι. Τους οπαδούς τους φοβάμαι. Τους οπαδούς τους φοβάμαι και τους τρέμουνε, αλλά δεν τους αφήνω να ορθοποδήσουνε, δεν τους αφήνω να ορθοποδήσουνε, δεν αφήνω άνθρωπο να σηκώνει το σταυρό του χωρίς γογγισμό, δεν αφήνω άνθρωπο να σηκώσει το σταυρό του χωρίς γογγισμό. Όλοι φωγκάνε, όλοι φωγκάνε, αχ πονάω, για ποιον πονάς βρε? Αυτό που πόνεσαι για σένα και έχεις το αίμα του πάνω στο σταυρό, εσύ μπορείς να το χύσεις το αίμα του για τον Χριστό. Μπορείς, εσάς σας ζητάνε λίγο αίμα να δώσετε να σώσετε τον συνάνθρωπό σας και φοβόσαστε. Δεν μπορείτε, φοβόσαστε. Για πες μου ποιος δεν φοβάται να δώσει το αίμα του. Ποιος δεν φοβάται ρε. Νηστείες και προσευχές κάνετε και το αίμα. Τι λέει, να χύσουμε το αίμα μας για τους άλλους. Μα, ούτε το παιδί τους ακόμα δωρώσει. Ούτε το παιδί τους δεν δίνουν αίμα να δώσουν οι άλλοι. Πάνε και αγοράζουν να βρουν άλλους. Ναι, πολύ σπάνια. Ολίγοι είναι αυτοί που δίνουν το. Ο Ναζωραίος έχει σε ποταμιδόν το αίμα για να σας όλοι να σας ξεπλένει από τη βάρβαρο της αμαρτίας και από την καταδυναστία του διαβόλου βρωμιάρη. Ναι, αυτός έχετε το αίμα του. Αθόρυβα, ήσυχα, χωρίς τίποτα. Χωρίς να πει ένα όχ, γιατί να το κάνω εγώ αυτό, γιατί να είμαι εγώ αυτός που θα εσώσω τον εαυτό. Γιατί είχε ανθρώπινη φύση, είχε ανθρώπινο σώμα, δεν οπονούσε εκείνος. Και έβγαινε και το άλλο το ημάγουν να το εδίνουνε. Εσάς μια κουβέντα δεν μπορούν να σας πούνε. Μια κουβέντα και γυρίζετε και οβρίζετε και φωνάζετε και ξέρετε σε ποιον εμίλησες ρε. Και ξέρετε ποιος είμαι εγώ με μια κουβέντα. Όχι με οξύλο και με οξυσίματα και με ονειδισμούς. Ναι, βρωμιάριδες. Ξέρετε ποια είμαι εγώ. Ξέρεις ποια κυρία είμαι εγώ. Ποια τάδε όνομα έχω. Βρωμιάριδες ψευδοχριστιανοί. Ουρέ και φαρισαίοι υποκριτές. Ναι, το τέλος θα είναι φρικτό. Η λύση ψευδοχριστιανοί. Ψευδοϊσουίτες που μόλις σας διαλύσουνε τα οχρήματα, οπέφτετε και πουλάτε την ψυχή σας στον διάβολο. Ναι, για λίγο χρήμα πουλάτε την ψυχή σας στον διάβολο. Για λίγο χρήμα, όπως τον Ιούδα, για 30 αρχίδια προβάλλετε τον Ναζωραίο, το φως και πάτε στο σκοτάδι. Η λύση, η Λία Βρωμιάρη και Ενόχ, η Λία και Ενόχ δεν τα χάλια που θα έρθεις να διδάσεις. Τι θα έρθείτε να διδάσετε βρε, αυτοί είναι όλοι πουλημένοι στον διάβολο. Πουλημένοι εξ ολοκλήρου βρε Βρωμιάριδες. Πουλημένοι, άδικα κοπιάζετε τραγοπαπάδες, άδικα ξελαριάζετε. Μη κάνετε τα ολόγια σας, αυτού στο κεφάλι τους είναι ξερό. Δεν λειτουργεί, έχει στασιμοποιηθεί, έχει πάθει στασιμότητα. Δεν κουνιέται βρε, δεν κουνιέται, το μυαλό τους είναι στάσιμο. Στάσιμο εκεί στη δουλεία του διαβόλου. Στάσιμο να δουλεύουνε τον διάβολο από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν κουνιέται στον Χριστό καθόλου, ούτε η παραμικρή ρανίδα του αίματός τους. Τίποτα, οι φλέβες τους έχουν παγώσει. Έχει παγώσει το αίμα τους στις φλέβες τους για τον Ναζωραίο. Δεν κυλάει το αίμα τους ζεστό μέσα στις φλέβες τους. Δεν είναι ο Ναζωραίος καθώς μέσα στις φλέβες. Είναι κλιαρός. Λένε καλά είναι αυτά που λέει ο Χριστός. Καλά είναι αυτά που γράφει το Ευαγγέλιο. Αλλά εμείς δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Εμείς δεν μπορούμε να τα εφαρμόσουμε. Ας τα κάνουν οι παπάδες. Ας τα κάνουν οι καλόγεροι. Ας τα κάνουν αυτοί οι ασκητές. Τα βλέπω εγώ αυτά τα πράγματα. Όλα τα ξέρω, αλλά με συμφέρουν να κάνω. Αχ Μαρία τι μου έκανε. Αχ Μαρία Ιωάννη πρόδρομε τι μου έκανες. Ιωάννη πρόδρομε τι μου έκανες Βρωμιάρη. Ιωάννη Βαπτιστά τι μου έκανες εμένα σήμερα. Τι μου έκανες Βρωμιάρη. Τι είναι αυτά τα πράγματα που μου έκανες. Καλά σε έκανε η Σαλόμη. Καλά σε έκανε η Σαλόμη και σου κόψε το κεφάλι σου. Καλά σε έκανε που θα τους κόψω το κεφάλι σου. Αυτόν που θα μαρτυρήσουνε τον Ναζωραίο. Θα τους τα κόψω Ιωάννη. Θα τους τα κόψω. Θα υπάρξουν και σε αυτό τον αιώνα Σαλόμες. Θα υπάρξουν και σε αυτό τον αιώνα Σαλόμες. Ναι, και οι Ηρωδιάδες. Και Σαλόμες και οι Ηρωδιάδες να παίρνουν κεφάλια των χριστιανών. Ναι, δωρότε. Θα υπάρξουν έρωτες και δύο χριστιανοί σε αυτό τον αιώνα.
Θα υπάρξουν κυβερνήτες δικοί μου κυβερνήτες που τους ονειδίζετε, που τους φωνάζετε, που τους έχετε με την καρδιά σας, που τους λατρεύετε σαν θεούς, τα κόμματα, τους κομματάρχες βρωμιάριδες. Είναι δικοί μου εξ ολοκλήρου οι κομματάρχες. Ναι, πολλά κόμματα έχω κάνει την εκκλησία. Δόγματα από εδώ, δόγματα από εκεί. Οι Σουήτες λέει, βγάλανε καινούργια θρησκεία. Ναι, κόμματα. Ναι, πράσινα, κόκκινα, κίτρινα. Αριανοί, ποδοσφαιριστές, όλα αυτά δεν είναι κόμματα. Δεν έχει κομματιαστεί ο κόσμος και μαλώνουν για το ποδόσφαιρο. Άκου να δεις κάτι πράγμα, μέχρι οξύλιο, μέχρι σκοτωμούς για το ποδόσφαιρο, μέχρι σκοτωμούς για τα κόμματα, τα πολιτικά. Φύγε από εδώ πέρα μωρή, η Παρασκευή φύγε. Φύγε που είναι που τους ανοίγει τα μάτια τους και αυτοί τα εκλείνουν μπροστά. Φύγε Παρασκευή και ζητούν να δουν το φως τους όταν είναι τυφλοί. Γιατί? Για να βλέπουν την ανομία όταν το ευρούνε ξανά. Κοίταξε, φωνάζω την Αγία Παρασκευή όταν δεν το βλέπω. Αγία Παρασκευή τώρα στο φως μου. Τι θα το κάνεις βρε το φως, αφού πάλι στο σκοτάδι θα κοιτάς. Πάλι στο σκοτάδι θα πας. Γιατί να στο πας και Αγία Παρασκευή, καλά δεν είσαι στο σκοτάδι εκεί μέσα. Κάτσε στο σκοτάδι να υποφέρεις και λίγο. Τι το θέλεις στο φως, αφού ήσουν στο σκοτάδι, σου έδωσε ο Θεός την αρρώστια για να σε συνεφέρει. Εσύ πάλι στο σκοτάδι, πάλι δώσε μου την υγεία μου για να την πάω πάλι στην αμαρτία. Με έκαψες προφήτη Ισαΐα, με έκαψες προφήτη Δανίλ, με κάψατε βρωμιάριδες, με έκαψες Ελισές, με έκαψες βρωμιάριδες, δεν μπορώ άλλο. Με κάψατε από τότε. Ανοίξτε τα εμάτια σας βρε, ανοίξτε να τα βρείτε στις προφητείες αυτά τα πράγματα που γίνονται τώρα βρε, που διαβάζετε πορνό, που σήμερα βραδιάζετε στα πορνό, στα μπουζούκια, στις δισκοτές, στις καφετέριες, στην ασωτεία. Συνέλθετε πια βρε, τι θέλετε άλλο να σας κάνει ο Θεός βρε, τι να σας κάνει ο Θεός βρε, σας δίνει δείγματα βρε ο Θεός μετάνοιες, τίποτα εσείς. Πάλι αιώνια στην αμαρτία, πάλι τα ίδια. Πάμε στην εκκλησία, ακούμε το χείρισμα, καλά τα λέει ο παπάς, αυτά είναι αυτοί τα βάζουμε, αυτά τα βγάζουμε. Ναι, καλά είναι αυτά που είπε ο Πάτες, αλλά εμείς δεν μπορούμε, είμαστε αδύναμοι άνθρωποι, δεν μπορούμε να τα κάνουμε. Δεν μπορούμε να τα εφαρμόσουμε. Δεν μπορούμε, δεν έχουμε δύναμη. Τι ζητάτε τη δύναμη και δεν θα την έδωσε τον Ναζωραίο. Ζητάτε δύναμη από τον Ναζωραίο. Ζητάτε δύναμη να σας δώσει να τα ανταπεξέλθετε σε αυτές τις κακουχίες που έχετε. Ζητάτε, δεν τις ζητάτε. Εφόσον δεν τις ζητάτε, ο Ναζωραίος δεν είπε ζητείτε και δοθήσετε. Ό,τι ζητήσετε θα σας το δώσει. Τέτοια ψευτομεθάνεια και ψευτοεξομολογήσεις δεν σας θέλει ο Ναζωραίος κοντά. Δεν σας θέλει χλιαρούς, σας θέλει κάφτους, σας το λέει. Θέλω να χαίρεσαι από πίστη για μένα. Να χαίρεσαι από αγάπη για μένα και για τους συνανθρώπους σας. Εσείς χαίρεσαι από αγάπη για μένα. Ναι, για μένα χαίρεσαι από αγάπη γιατί με υμνείτε και με δοξάζετε κάθε μέρα. Κάθε μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Οι άντρες με θυμιατίζουν και οι γυναίκες, όχι μόνο οι άντρες. Άντρες και γυναίκες και παιδιά ακόμα αρχίζουν από το σχολείο να με θυμιατίζουν με τα τσιγάρα και με τα πουρα και με τα χασίσια. Ναι, τα θυμιάματά μου, τα αγαλιάματά μου. Κάθε μέρα παίρνω θυμία. Τόσα θυμιάματα δεν παίρνει ο Ναζωραίος που παίρνω εγώ. Όχι, δεν το παίρνει τίποτα. Στο σπίτι τους δεν του πάρουν το θυμίαμα γιατί τους το βρωμάει λέει. Ναι, μυρίζει άσχημα λέει και θυμούνται την κηδεία ότι θα πεθάνει. Δεν θέλουν να θυμούνται το θάνατο. Όχι, δεν θέλουμε το θάνατο. Καθόλου θέλουμε να ζήσουμε. Να ζήσετε, ο Ναζωραίος δεν σας είπε ότι θα ζήσετε. Δεν θα πεθάνετε ποτέ στον αιώνα. Θα ζήσετε. Εσείς, όχι, μόλις ακούσετε για ο θάνατο μου. Τι λες να πεθάνω, δεν θέλει, για ρώτα μια γιαγιά 100 χρονών, 110 χρονών σου κοινή. Θέλει να πεθάνει, όχι, κανένα δεν θέλει να πεθάνει. Θέλει να ζήσει, μα όπως το λέει ο Ναζωραίος. Θα ζήσετε όρμια μαζί του, τίποτα εσείς. Κάντε και εσείς κάτι για να ζήσετε. Θέλει τη μετάνοιά σας, θέλει να ζήσετε εν Χριστώ, να ζήσετε την εν Χριστώ ζωή. Από αυτή τη ζωή θα ζείτε τον παράδεισο, σας το λέει. Όποιοι θα είναι κοντά μου θα ζουν τον παράδεισο από αυτή τη ζωή. Εσείς το παραποιείτε και λέτε εδώ είναι κόλλας, εδώ είναι και ο παράδεισος. Όποιοι ζουν καλά ζουν στον παράδεισο, όποιοι δεν ζουν καλά και είναι λίγο φτωχοί και δεν έχουν λεφτά, το πάτε στο χρηματικό. Αυτοί ζουν στην κόλλα. Ναι, αυτοί που έχουν τις οφείλες τους, αυτοί που έχουν τα ταξίδια τους, αυτοί που έχουν όλα τους, αυτοί ζουν καλά, ζουν στον παράδεισο. Εδώ είναι η κόλαση, εδώ είναι και ο παράδεισος. Δεν υπάρχει κόλαση και παράδεισος. Για ελάτε να δείτε τι θα σας κάνω εγώ στην κόλαση και διανοηθείτε.
Λένε οι προφήτες και αγγελοειδείς αυτά που είπαν οι πατέρες για την οκόλαση και διαβάστε κανένα βιβλίο να ξεστραβωτείτε και ακούστε κανένα κήρυγο για να ξεστραβωτείτε και ανοίξτε τα αυτιά σας και ανοίξτε τα μάτια σας και ανοίξτε το κεφάλι σας που είναι κλειστό, όλα κλειστά, όλες οι πόρτες κλειστές για το Θεό και ανοιχτές για μένα. Στην μία μου μετά ο τσιγάρο, οι άντρες, δεν μπορούμε να το κόψουμε με το τσιγάρο, είναι πάση. Όταν όμως πάνε σε έναν γιατρό, θα ένα παράδειγμα για πολύ λίγους, και αυτοί πολύ λίγοι το κάνουν, και τους πει ο γιατρός αν δεν το κόψεις το τσιγάρο θα πεθάνεις. Κανόνιζε την εμπορία του, είσαι στο τέλος του. Θα κάνει τα δυνατά δωρότε να το κόψει. Βέβαια για να μην πεθάνει. Ναι, για να το κόψει το τσιγάρο για να μην πεθάνει. Ναι, σωματικά να μην πεθάνει το στόμα του. Όπως ο Χριστός που λέει δεν είναι καλό το τσιγάρο, όπως ο πνευματικός που λέει μπα δεν μπορώ, είναι πάθο, δεν μπορώ να το κόψω. Ξέρετε, έτσι έχω στεναχώριες, έχω βάσανα και του φεύγουν βρει στεναχώριες με το τσιγάρο. Έτσι αυτό είναι ο λογισμός να δεξιώσεις θα βγάζει, ότι θα φεύγουν οι στεναχώριες με το τσιγάρο, Σου λέγω, στεναχώριες φεύγουν με τον Θεό, με την οφθαλμολόγηση. Έχω λέει άσπρη. Έχω νεύρα, δεν μπορώ εγώ λέει να κάτσω, δεν μπορώ να κοιμηθώ, έχω αϊπνίες, έχω, όλο έχω. Άστα στο Θεό βρε, άστα και πες Θεέ μου, εσύ κανονισέ με, εσύ πάρε με στα χέρια σου και δίδαξέ με όπως θέλεις και κάνε με ό,τι θέλεις εσύ. Άσε τον εαυτό σου μια φορά στον Θεό, μην τον εκρατάς δέσμιο, μην τον εκρατάς δεμένο. Πολλοί μπορούν να σωθούν αλλά δεν θέλουνε, όχι δεν μπορούνε, δεν θέλουνε να σωθούν. Ναι, δεν θέλουνε τη σωτηρία, θέλουνε την απόλυτη. Θέλουν από τώρα να τους έχει διάβολο χέρια, να τους τραβάει στα δικά του τα ομέρη, στα δικά του τα χέρια, να τους παίζει όπως θέλει. Δεν θέλουν τον Χριστό. Είναι δύσκολος ο τρόπος του Χριστού, μας το είπε. Όποιος θέλει ο Χριστό μου ελθεί, απαρνητά στο εαυτό, να απαρνηθεί τον εαυτό του τελείως και να δοθεί ολοκληρωτικά στο Χριστό. Δεν θα λέει ότι βαφτίζεστε. Κοίτα ο λένε, κοίτα λέμε θα βαφτίζουμε τα παιδιά. Τι να με αποτάσεις στο σατανά, θα με αποτάσεις στο σατανά. Όχι. Και να σας πω, αυτοί που κάνουν τα μυστήρια τη βάση της σήμερα, τη κάνουν έτσι για επίδειξη. Δεν την έκαναν την οβάστηση ότι γίνονται χριστιανοί, να γιορτάσουν ότι γίνονται χριστιανοί. Κάνουν γλέντια, κάνουν αυτά για επιδείξεις. Ναι, τι θα κάνουν τα πιο ωραία ρούχα, τι θα κάνουν, που θα εσάνουν, τα στολίδια, αυτά. Ναι, η οβάστηση για επίδειξη. Πότε βάπτιζε ο Ιωάννης τους αυτούς το ποτάμι, ναι, είδατε ούτε επιδείξεις, ούτε τίποτα αγρονιάς. Εξέλιξη τώρα των πραγμάτων, ομόδα. Θα χαλάσουμε την ομόδα. Τι λες να τη χαλάσουμε βάσει το χειμώνα και γίνουμε οπισθοδρομικοί. Μα οπισθοδρομικοί. Αυτοί που πάνε ο καλόγεροι τους λένε σήμερα οπισθοδρομικούς. Αχ, ξέρατε βρωμιάριδες, αχ, ξέρατε δεν ανοίγατε στο στόμα σας να οπρίζετε ο παπάδες και ο καλόγερης. Και τον Θεό ακόμα θέλω να τον ευχαριστήσω. Ναι, γιατί λέμε αυτά που έκανε ο Θεός δεν είναι σωστά. Όχι έστε, όχι είναι. Θέλουμε να συντονίσουμε τον Θεό. Ναι, αυτά θα κάνουν μόνο οι δαίμονες. Μόνο οι δαίμονες θέλουν να συντονίσουν τον Θεό και να γίνουν πάνω από αυτόν. Αλλά οι άνθρωποι φτάσανε πόσο πολύ σε τέτοιο σημείο που θέλουν να κυβερνήσουν από τώρα την Εκκλησία. Γιατί τους αρέσουν αυτά που κάνει ο Θεός. Δεν κοιτάνε να συμμορφωθούν που είναι ουδίτια μπροστά στον Θεό. Τώρα θέλουν να σηκώσουν και κεφάλαιο. Πάνω από τον Θεό. Πάνω. Δεν είναι σωστά αυτά που κάνει. Εγώ λένε οι άνθρωποι αν ήμουν Θεός θα έριχνα φωτιά να κάψω τον κόσμο. Και αυτοί που τα λένε δωρόποι, οι ίδιοι τους είναι οι χειρότεροι. Οι χειρότεροι από όλους. Ναι. Και βλέπουν τους άλλους τι κάνουνε. Τον εαυτό τους δεν τον βλέπουν. Η Καμίλα την καπούρα της δεν την βλέπει. Βλέπει τις άλλες της Καμίλας. Ναι. Και είπε ο Θεός όταν θέλεις λέει για να μην κρίνεις τον αδερφό σου, τους άλλους τους συνανθρώπους σου, τον πλησίον σου, να κοιτάξεις λέει πρώτα το αιμάτι σου, να βγάλεις το δοκάριο που έχεις και μετά το καρπιόν από το μάτι του αδερφού. Ο ψέματα είναι, έτσι δεν είπε. Και εμείς δεν μας αρέσουν αυτά που κάνει ο Θεός. Δεν μας αρέσουν, είναι όλα άσωστα. Όλα αυτά που κάνει. Η Οδέστη, γιατί την ο κάνει ο Θεός την Οδέστη. Γιατί δεν κάνει το εθρείο, γιατί δεν ο βρέχει, γιατί δεν ο κάνει. Πώς να βρέχει αφού τρέχετε στην απώλεια. Να σας συνεφέρει βρέζα πάβολα. Να σας συνεφέρει, αλλά έτσι θα την ασυνεφερθείτε. Δεν βρίζετε και το όνομα αυτό που κάνει. Βρίζετε φταίει ο Θεός. Ό,τι σας συμβαίνει, ο Θεός φταίει. Αχ, Θεέ μου δεν με οβλέπεις. Αχ, Θεέ μου δεν με οβλέπεις. Αχ, δεν βλέπεις το κακό που έπαθα. Αχ, δεν βλέπεις αυτό που έπαθα. Ο Θεός πάλι. Ο
παιδιά τον έχουν φοβηθεί, Ναι, που τον αγαπάνε. Που αγαπάνε τον Ναζαραίο. Με όλη την καρδιά του. Εξ ολοκλήρου. Που γίνεται ολοκληρωτικά σε αυτό. Λέω σάπλα, δεν μπορώ να το πω εγώ, δεν μπορώ. Τι είναι αυτό το τι είναι αυτή η αγάπη του Ναζαρέου, γιατί ο Χριστός μόνο λύσεις ποτέ, δεν εμπιστεύεις και κανένα. Οι άλλοι του πιστεύουν, αυτός ποτέ. Δεν εμπιστεύει. Όχι. Ο διάβολος όμως τον εμπιστεύει. Που έρχεται και τους λέει, που μιλάει σαν ο Χριστός, που γράφουν διάφορα. Που έρχονται οι φωτισμένοι και σας μιλάει και σας λένε μιλάει ο διάβολος μεταμορφωμένος. Το πνεύμα του διαβόλου μιλάει, όχι το πνεύμα του Χριστού. Τον εμπιστεύεται ότι είναι καλός ο άνθρωπος αυτός. Τέσσερος είναι, δεν είναι έως τέλος. Μου γίνανε και γυναίκες κήρυκες τώρα και κηρύττουνε κατηχητικά. Γίνανε γυναίκες τώρα να κηρύττουνε, για πες τους εκδορίτες που πόσο τα καταδιώκουν αυτά τα πράγματα, Τρία γυναίκες να κηρύττουνε, πού έχουν να ομολογούνε, ναι τον Χριστό. Όλα να γίνονται κήρυκες και να κηρύττουν και ξέρεις τι εκμεταλλεύονται. Που λέει ο Χριστός όπου δυο συνηγμένοι το όνομα τι και εγώ στο μέσο και του λέει εμείς την αφήσαμε λέμε για τον Χριστό εδώ πέρα που βάζω εγώ από τον λογισμό του δεξιό και τελείωσε η υπόθεση. Είμαστε λέει σωσμένοι. Μιλάμε για το Χριστό ανάθεμα αν καταλαβαίνουν τι λένε. Μετά όταν τους τι είπες δεν το ξέρω λέει ήταν το πνεύμα του Θεού που με φώτισε. Αυτοί που φωτίζει το πνεύμα του Θεού είναι ο καλόγερος, δεν ξέρουν τι λένε. Για ρώτα τους μετά, δεν ξέρουν τι είπανε. Δεν ξέρουν, τα λένε έτσι και κάρποτα. Αυτοί μιλάνε όλα από τις εγγραφές μέσα. Αυτοί οι πραγματικοί κήρυκοι. Όλα αυτά τα παιδιά, αυτές είναι συναρτησίες, παιδί μου, οι γυναίκες. Συναρτησίες. Συνέχεια παίρνουν κομμάτια από την Αγία Γραφή, τα ερμηνεύουν όπως θέλουν αυτές και τα λένε, τα σερβίρουν όπως θέλουν. Να και εσείς τα οτρόπ, τα παίρνουν και τα οτρόπ σερβιρισμένα με τα δική, με όλα τα κομφότ. Και γινόταν σαν μπαλόζι. Και δεν σου είπες. Είπες δεν ωραία. Και το έλεγα που σας έλεγα του Ναζαρέου. Άσυλα το έλεγα του Ναζαρέου. Δεν υπάρχει άνθρωπο που να μην τον έλεγε. Ήρθε για να σώσει αμαρτωλούς και να τους φέρεσε με κάτι. Όχι δικαίους. Αυτούς που είναι με τον Ναζαρέο είναι. Δεν είναι το αυτούς τους είναι σωσμένοι. Είναι πιστός. Θα σώσει αυτούς τους αμαρτωλούς όταν τον δεχτούνε. Όταν ανοίξει την καρδιά τους και πούνε αλλά Χριστέ μου να κάτσε εκεί μέσα. Θα πίνεσαι. Θα πίνεσαι! Ναι! Θα πίνεσαι, θα γίνετε σκουλίσια. Κανένας δεν θέλει τα πίνεσαι. Κανένας δεν θέλει τα πίνεσαι. Όλοι θέλουν το ροχό. Και ας λέω τι κάνει πως είναι ο Χριστός. Είναι σκέψης, είναι πλάνος, είναι σκληρός. Γιατί αυτό όταν σε αυτούς που θέλουν να τον ακολουθήσουν είναι σκληροί και μη το ένα, μη το άλλο. Η χαρά γίνεται βιένων αμαρτωλό μετανοούντας στον ουρανό και τρίτον εμείς δαίμονες. Τα αυτάρτια που κάναμε καινούργιες. Τώρα τα παιδιά που θα πάνε στο σχολείο, όλα τα παιδιά θα έχουν τις ταυτότητες τους, ναι. Τα παιδιά τα αγέννητα, μόλις τα γεννήτα από την κοιλιά τους, μόνο τους χαράλαβε, είναι πατάς χαράλαβε. Μη, θα έχουν τις ταυτότητες τους, ναι. Και θα παίρνουν ταυτότητα με τον Αντίχριστο, με το κεφάλι, με τα κέρατα του Αντίχριστου πάνω από το κεφάλι του δευτεριάς. Αλλά θα είναι ως το Μίχα που δεν θα φαίνεται, ναι. Θα είναι Μίχα, θα είναι ψίχουλο που δεν θα φαίνεται. Ναι, θα σας παγγελάσω άλλους μικρούς μεγάλους, αγέννητους και γεννημένους. Ο Χριστός ρε, αγγελάει ο Χριστός. Είναι άδρευτος φουρός ο Χριστός, θα σε βρει όμως δεν θα πάτε. Ό,τι και θα κάνει, αυτοί που θα μείνουνε παπά, θα είναι μάρτυρες να το ξέρεις. Αυτοί που δεν θα πάρουν την ταυτότητα, θα είναι μάρτυρες. Και 20 αιώνας χρειάζεται μάρτυρες, ρε. Να στολίζονται, βρε, οι όλες. Να στολίζονται, δεν έχουν αυτή καμία φορά, θα αντέξουν όμως.